Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Άγγελος από Καρδίτσα, εκτζής. Ο Τρίφωνας. Άγγελος. Ο Άγγελος, ναι. Έλα ρε, εκτζή. Τάκη, θέλω να πω ότι για σας έρχονται πέτρινα χρόνια. Ναι, αγόρι, διότι δεν έχετε ομάδα. Ναι, αγόρι. Αλλά δεν θέλω να ανησυχείτε, γιατί Μπράβο, δεν ανησυχώ. η Κάρα θα στηρίξει την Ελλάδα επάξια. Άκουσε με ρε εσύ. Δεν ανησυχώ, γιατί το πρωτάθλημα εφέτος ο Ολυμπιακός το έδωσε, που νίκησε στον Παναθηναϊκό. Δεν υπάρχει πρωτάθλημα, δεν παίρνει πρωτάθλημα φέτος. Ρε, είσαι βλάκας, δεν ακούς τι είπα. Το πρωτάθλημα που πήρες εφέτος, το πήρες γιατί ο Ολυμπιακός νίκησε στον Παναθηναϊκό. Αλλιώς δεν το παίρνες. Εγώ παρατήρησα ότι από όταν ανέβηκα εθνική δυσκολεύεσαι πολύ. Ναι, να σου πω ρε Βλάχο. Βλάχο εννοώ, Βλάχος είναι το όνομά του, δεν εννοώ ότι είσαι Βλάχος. Άντε, γεια! Αρκετά ασχολήθηκα, παλιωμάτα.